Nouveau Testament interlinéaire grec-français, écoute et apprenez le grec du Nouveau Testament. Apocalypse de Jean, chapitre 10. Verset 1. Και είδον άλλον άγγελον ισχυρόν καταβαίνοντα εκ του ουρανού περιβεβλημένον νεφέλιν και η ήρις επί της κεφαλής αυτού και το πρόσωπον αυτού, ως ο ήλιος και οι πόδες αυτού ως στήλη πυρός. Και είδον άλλον άγγελον ισχυρόν καταβαίνοντα εκ του ουρανού περιβεβλημένον νεφέλιν και η ήρις επί της κεφαλής αυτού και το πρόσωπον αυτού ως ο ήλιος και οι πόδες αυτού ως στήλη πυρός. Verset 2. Και έχων εν τη χειρή αυτού βιβλαρίδιον ινεωγμένον και έθηκεν τον πόδα αυτού των δεξιών επί της θαλάσσης των δε ευώνυμων επί της γης. Και έχων εν τη χειρή αυτού βιβλαρίδιον ινεωγμένον και έθηκεν τον πόδα αυτού των δεξιών επί της θαλάσσης των δε ευώνυμων επί της γης. Verset 3. Και έκραξεν φωνή μεγάλη ως περ λέον μικάτε και ότε έκραξεν ελάλησαν επτά βρόντε τας εαυτόν φωνάς. Και έκραξεν φωνή μεγάλη ως περ λέον μικάτε και ότε έκραξεν ελάλησαν επτά βρόντε τας εαυτόν φωνάς. Verset 4. Και ότε ελάλησαν επτά βρόντε ημελών γράφην και ήκουσα φωνήν εκ του ουρανού λέγουσαν σφράγισον ελάλησαν επτά βρόντε και μη αυτά γράψεις. Και ότε ελάλησαν επτά βρόντε ημελών γράφην και ήκουσα φωνήν εκ του ουρανού λέγουσαν σφράγισον ελάλησαν επτά βρόντε και μη αυτά γράψεις. Verset 5. Και ο άγγελος ον είδον εστότα επί της θαλάσσης και επί της γης ήρεν την χείρα αυτού την δεξιάν εις τον ουρανόν. Και ο άγγελος ον είδον εστότα επί της θαλάσσης και επί της γης ήρεν την χείρα αυτού την δεξιάν εις τον ουρανόν. Verset 6. Και όμωσεν εν το ζώντι εις τους αιώνας των αιώνων, ως έκτισεν τον ουρανόν και τα εν αυτό, και την γην και τα εν αυτή, και την θάλασσαν και τα εν αυτή, ότι χρόνος ουκέτι εστέ. Και όμωσεν εν το ζώντι εις τους αιώνας των αιώνων, ως έκτισεν τον ουρανόν και τα εν αυτό, και την γην και τα εν αυτή, και την θάλασσαν και τα εν αυτή, ότι χρόνος ουκέτι εστέ. Verset 7. Αλ εν τες ημέρες της φωνής του εβδόμου αγγέλου, όταν μέλη σαλπίζειν και ετελέστη το μυστήριον του Θεού, ως ευαγγέλισεν τους εαυτού δούλους τους προφήτας. Αλ εν τες ημέρες της φωνής του εβδόμου αγγέλου, όταν μέλη σαλπίζειν και ετελέστη το μυστήριον του Θεού, ως ευαγγέλισεν τους εαυτού δούλους τους προφήτας. Verset 8. Και η φωνή ειν ήκουσα εκ του ουρανού, πάλιν λαλούσαν μετ εμού και λέγουσαν, υπάγε λάβε το βιβλίον το ινεωγμένον εν τη χειρή
tu angelu tu estotos epitis thalasis και επί της γης. Και η φωνή ειν ήκουσα εκ του ουρανού, πάλιν λαλούσαν μετ εμού και λέγουσαν, είπαγε λάβε το βιβλίον το εινεωγμένον εν τη χειρή του αγγέλου του εστώτος επί της θαλάσσης και επί της γης. Verset 9. Και απήλθα προς τον άγγελον λέγον αυτό, δούνε μη το βιβλαρίδιον και λέγει μη, λάβε και κατάφαγε αυτό και πικρανεί σου την κοιλίαν, αλ εν το στόματι σου εστε γλυκή ως μέλι. Και απήλθα προς τον άγγελον λέγον αυτό, δούνε μη το βιβλαρίδιον και λέγει μη, λάβε και κατάφαγε αυτό και πικρανεί σου την κοιλίαν, αλ εν το στόματι σου εστε γλυκή ως μέλι. Verset 10. Και έλαβον το βιβλαρίδιον εκ της χειρός του αγγέλου και κατέφαγον αυτό και ειν εν το στόματι μου ως μέλι γλυκή και ότε έφαγον αυτό επικράνθη η κοιλία μου. Και έλαβον το βιβλαρίδιον εκ της χειρός του αγγέλου και κατέφαγον αυτό και ειν εν το στόματι μου ως μέλι γλυκή και ότε έφαγον αυτό επικράνθη η κοιλία μου. Verset 11. Και λέγουσιν μη, δι σε πάλιν προφητέψε επί λαείς και έθνεσιν και γλώσσες και βασιλεύσιν πολλής. Και λέγουσιν μη, δι σε πάλιν προφητέψε επί λαείς και έθνεσιν και γλώσσες και βασιλεύσιν πολλής.